Σε αυτό το σημερινό επεισόδιο έχω καταλάβει τι θα μπει πήρα, ρε φίλε. Γεια σας, έχουμε ακόμα ένα επεισόδιο με τον Αλέξη και με τον Θανάση. Και όταν λέμε έχουμε ένα ακόμη επεισόδιο, δεν θα είναι το τελευταίο, απλά κλείνει ένας κύκλος 5 επεισοδίων και θα ξεκινήσουμε ένα καινούριο σύντομα. Λοιπόν, αργήσαμε λίγο να το κάνουμε το τελευταίο επεισόδιο αυτό. Πέρασαν 2 μήνες. Ναι, αλλά εντάξει, ήταν και χειμώνας. Δεν θέλαμε να βγούμε κάτω από την κουβέρτα. Από το πάπλωμα ήταν όλα ζεστά, ωραία, όμορφα. Ναι. Οπότε σήμερα θα μιλήσουμε Για μαύρες μπύρες. για μαύρες μπύρες. Να πω ότι εμένα είναι οι αγαπημένες μου. Ναι, αυτό ήθελα να πω, ότι είναι αγαπημένες του Θανάση και είναι το επεισόδιο γίνεται επειδή ο Θανάσης ήθελε μαύρες μπύρες. Τον έπαιξα δηλαδή. Εμένα δεν μου αρέσουνε. Παρ' όλα αυτά είναι ένα είδος το οποίο δεν το έχω δοκιμάσει ούτε εγώ. Ναι, δεν το έχεις δοκιμάσει. Ήθελε ο Θανάσης να κάνουμε stout μπύρες, κάτι τύπου Guinness ας πούμε, Ναι. αλλά τελικά θα κάνουμε porter. Και γιατί θα κάνουμε porter? Γιατί η porter και η η stout, η porter και η stout λοιπόν είναι μπύρες οι οποίες έχουν μια συγγένεια. Θεωρείται ότι δεν υπάρχει πολλές διακριτές, πώς το λένε, διαφορές, ναι, ακριβώς, μεταξύ της μπύρας. Αλλά ως προς τη χρονολογία. Η δημιουργία της Porter έγινε στο Λονδίνο και έγινε εντελώς τυχαία. Ήταν ένας μπάρμαν σε μία pub του Λονδίνου, ο οποίος ήθελε να βγάλει ας πούμε ένα μείγμα μπύρας για να το σερβίρει αυτό σαν ένα κοκτέιλ μπύρας. Και πήρε κάποιες ελαφριές μπύρες και συνδύασε με μπύρες μεγάλης ορίμανσης, οι οποίες ήταν οι πιο δυνατές, και κατάφερε και έβγαλε αυτή την Porter. Και από τότε σιγά σιγά άρχισαν οι ζητοποιίες, ξέρω και εγώ, να σπάνε ας πούμε περίπου και να βγάζουν τις πρώτες Porter οι οποίες κυκλοφορήσαν. Τώρα αυτό λες να έγινε, πώς να σου πω, σαν κάτι πρόχειρο. Δηλαδή ο τύπος ήθελε να κάνει κάτι special για την pub του. Δηλαδή ήθελε να έχει μια μπύρα, ας πούμε. Με κάνει εντύπωση που ήθελε να κάνει μίξη μεταξύ μπύρας. Ναι, είναι δηλαδή ένας πραγματικός μπάρμαν. Ναι. Του 18ου αιώνα. Ναι, αλλά με μπύρες. Με μπύρες, έτσι. ναι. Δεν έχω δει ποτέ κοκτέιλ αυτό. μπύρας. Έτσι ακριβώς. Βέβαια μετά η μπύρα έχει συγκεκριμένο τρόπο που φτιάχνεται, αλλά ο τρόπος αυτός είναι για να πλησιάζει τη γεύση της μπύρας. Βέβαια έχουν αλλάξει πάρα πολλές συνταγές, αλλάζουν βέβαια ανά καιρούς. Μετά τι ακολούθησε? Ακολούθησε η Stout. Η Stout είναι ουσιαστικά αυτό που ακούμε συνέχεια, οι Guinness και όλες αυτές οι μπύρες. Δηλαδή οι Ιρλανδικές. Μόλις ακούς Stout μπύρα, σκέφτεσαι κατευθείαν Ιρλανδία. Εσύ γι' αυτό περίμενες ότι πρώτα βγήκε η Stout? Ναι, γιατί είναι πάρα πολύ διαδεδομένη η Stout σαν μπύρα. Ναι. Έτσι. Δηλαδή η Stout είναι κάτι το οποίο το ακούμε παντού. Να πιούμε μια Guinness. Οπότε λες, αυτή θα είναι η κλασική αξία, ας πούμε. Ναι. Και όμως είναι και ακριβώς νομίζω ότι η Porter είναι μια μετάλλαξή της και όλα αυτά. Ναι. Και όμως η μετάλλαξή της είναι η Stout. Είναι μια Ιρλανδική συνταγή πάνω στην Porter, η οποία ήταν ακόμη πιο δυνατή. Η Porter βέβαια σιγά σιγά εξαφανίστηκε. Υπήρχε πρόβλημα στον πρώτο και στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο με τον αποκλεισμό της Αγγλίας γενικά και του Λονδίνου, οπότε άρχισε να πέφτει η δύναμη της μπύρας, να γίνεται πάρα πολύ ελαφριά, δηλαδή να πλησιάζει σε μπύρες ale. Ωραία, για πες μου ποιες είναι οι διαφορές μεταξύ Stout και τη σημερινή Porter. Λοιπόν, οι διαφορές είναι πολύ μικρές. Δηλαδή πολλές φορές δεν τις ξεχωρίζουν. Κάποιες ζητοποιίες τις μπερδεύουν κιόλας. Βέβαια η μπύρα η Stout είναι πιο δυνατή, παραμένει, αν και υπάρχουν Porter που είπες είναι αρκετά δυνατές πλέον. Ναι. Η μεγάλη διαφορά, όπως σου είπα, ήταν
Όταν Δυνατές έπεσαν οι στη γεύση πόρτερ τώρα, λες. και στο αλκοόλ και στη στο γεύση, όλα αυτά. Οι πόρτερ είχαν πέσει λόγω του Παγκοσμίου Πολέμου και γι' αυτό και χάθηκαν. Η Stout φτιάχνεται από ψημένο κρυθάρι και η γεύση η οποία βγάζει είναι καφέ. Η Ναι. Porter Porter είναι από βύρι κρυθαριού και η γεύση που βγάζει είναι περισσότερο σοκολάτας. Μάλιστα. Αυτές είναι οι διαφορές. Και εδώ δεν μιλάμε και για απλές Porter, να το εξηγήσουμε ότι Ναι, εδώ στο είναι επεισόδιο δεν θα είναι Porter Beer, θα είναι Smoked Porter. Για ακόμα να γίνει πιο ιδιαίτερο. ναι, το καπνιστή Porter δηλαδή. Τι άλλο, έχουμε τώρα να πάμε και στις Έχουμε μπύρες δύο μας. μπύρες. Έχουμε δύο μπύρες. Η μία είναι Χίος. η Chios, η Robust Smoke Έχουμε Robust διαβάσει Porter. πολύ καλά σχόλια για αυτήν. Ναι, όντως. Και η άλλη είναι η Bevok, η οποία είναι αυστριακή εταιρεία. Δεν πήγαμε σε κάποια αγγλική. Πήγαμε στην Bevok γιατί είναι καινούργια μικροζυθοποιία, αλλά είναι πάρα πολύ δυνατή. Είναι ένα powerhouse στην Αυστρία. Κάνει πάρα πολλές μπύρες. Και κοιτάξτε εδώ, Ναι. ομορφιά στο... Έχει απίστευτες ετικέτες. Ναι, ετικέτες της. Όλα είναι προσεγμένα, μέχρι και το καπάκι, αν φαίνεται, λιγάκι. Αξίζει να μπείτε στο site να τις Ναι, δείτε. στο site της Bevok. Όλες είναι ιδιαίτερες. Πάρα πολύ Στο ωραία. μπουκάλι, έτσι. Ναι, Το ναι. μπουκάλι Είναι παραμυθένια. Ναι, ναι, ναι. Όλα θυμίζουν παραμύθια με εξωτικά και όλα αυτά. Η Χίος, αν δεν τη βλέπετε καλά, Smoked Robust Porter της Chios, η οποία σημαίνει ότι είναι μια εύρωστη μπύρα, μια δυνατή μπύρα. δεν φαίνεται καλά. Ωραία. Λοιπόν, με ποια να ξεκινήσουμε, Θανάση? Σου αφήνω σε σένα το πάνω χέρι, γιατί είναι δικό σου επεισόδιο. Εγώ δεν ξέρω αν θα μου αρέσουν, αλλά θα προσπαθήσω να είμαι όσο πιο αντικειμενικός. Σίγουρος. Εσύ ναι. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε από ποια. Είναι σχετικά και οι δύο καινούργιες. Έτσι δεν είναι? Ναι, είναι καινούργιες εταιρείες, γιατί και η Chios είναι μια Ωραία. καινούργια εταιρεία. Θα μου πεις τώρα, ποια θέλεις, θες να ξεκινήσουμε τη Chios? Ναι, ναι. Θα ξεκινήσουμε τη Chios, η οποία είναι ελληνική, είναι από το 2012. Κλειδάκι. Κλειδάκι, ξέχασα το κλειδάκι. Η μικροζυτοπία βρίσκεται στον κάμπο της Χίου. Καθώς ο Θανάσης την τοποθετεί. Τι να λέμε τώρα. Σοκολατή, μπύρε, Ακόμα καφέ. και ο αφρός Ναι, ναι. Είναι, ναι. είναι καφέ. Δες τις, σε αυτές που μπαίνουν στη Stout δεν έχει αυτό το χρώμα ο αφρός. Γεια μας. Μυρίζει. Βγάζει καφέ ή σοκολάτα. Εμένα μου φαίνεται ότι είναι, λες και... Ότι είναι καπνιστή, είναι καπνιστή. Ναι. Το καταλαβαίνεις. Δεν ξέρω, με βγάζει λίγο προς τον καφέ. Και εμένα λίγο προς το καφέ μου βγάζει, ενώ δεν Είναι μου πολύ βαριά γι' αυτό. Δεν είναι άσχημη. Νομίζω ότι σε σχέση με τη Stout τώρα, καλά εντάξει τώρα τι συγκρίνω, αλλά αφού είναι κάποιο είδος μπύρας το οποίο είναι πολύ κοντινό, Ναι. θα το συγκρίνω. Είναι ωραία μπύρα. Μου βγάζει ένα συνδυασμό αυτή. Καφέ και σοκολάτας. Ίσως το καπνιστό να δίνει λιγάκι καφέ. Το καπνιστό δίνει τη Ναι. γεύση του καφέ. Εγώ αυτό πιστεύω. Ναι, ναι. Ενώ είναι σοκολάτα, είναι σαν να έχουν καεί. Αλλά δεν τη βλέπω και πολύ γλυκιά. Δεν είναι γλυκιά μπύρα. Καλά, η σοκολάτα δεν είναι γλυκιά απαραίτητα. Ναι, αυτό νιώθω ότι έχει πίκρα. Η πραγματική σοκολάτα είναι πικρή. Ναι. Εντάξει. Οι Porter έχουν κάτι. Εδώ πέρα έχουμε φτιάξει μερικά snacks ουσιαστικά. Δεν κάναμε ένα. Πώς το λένε, πιάτο αυτή τη φορά.
Κάναμε snacks γιατί Πιο πολύ πάνε. πιο πολύ πάνε και οι Porter γενικά αυτό που έχω ακούσει ότι είναι πηγαίνουν με καπνιστά επειδή έχουν και την καπνιστή γεύση. Ναι. Η μία κολακεύει την άλλη με καπνιστά γενικά κρέατα και ψητά κρέατα. Ναι. Ίσως όμως το πηγαίνει και το γλυκό, δημιουργεί μια αντίθεση και έτσι έχεις πιο έντονη τη γεύση. Στα γλυκά πηγαίνει με γλυκά τα οποία είναι λιγάκι συνδυασμός με αλμυρό ή με Ναι. ψητό. Είναι ψητό κόκονατ και γενικά τα μπισκότα αυτά που έχουμε εδώ, τα Με οποία είναι φυστικό βούτυρο. με μυστικό βούτυρο. Να Λοιπόν. δοκιμάσουμε κιόλας, να βγάλουμε και τις ζελατίνες μας. Θέλουμε να είμαστε και προσεκτικοί εδώ για να μην... Να δοκιμάσουμε λιγάκι, με λίγο κρεατάκι. Να δούμε. Ταιριάζει μια χαρά με το πάκι εμένα. Ναι. Πολύ ωραίο. Τι να πω, εντάξει. Τώρα και τα δύο έχουν βαριά γεύση. Και η μπύρα καπνιστή Ναι. και συνδυάζεται πάρα πολύ ωραία. Όντως είναι κολακεύει το ένα το άλλο. Δεν μου βγάζει πίκρα όμως. Δεν Τώρα θα έπρεπε- καταλαβαίνεις τι ήθελα να σου πω, γιατί μου αρέσει η μαύρη μπύρα. Δεν ξέρω αν είναι ακριβώς το... Κάτσε, μπορεί να πάμε να κάνουμε stout και να μην μου αρέσουν καθόλου. Ναι. Εμένα δεν μου αρέσει η γεύση του καφέ στη μαύρη μπύρα. Δηλαδή, να το ξεκαθαρίσω αυτό. Να δοκιμάσουμε και με τυρί. Εδώ μιλάμε για ένα τυρί. Ταιριάζει με αγελαδινά τυριά. Γραβιέρες αγελαδινές, αλλά εδώ πέρα έχουμε Tilsit. Είναι ένα προσικό παραδοσιακό τυρί, το οποίο πλέον γίνεται μόνο στην Ελβετία και στη Γερμανία, γιατί η Πρωσία δεν υπάρχει πλέον σαν οντότητα. Κοίτα, όντως, πηγαίνει πολύ καλά με τέτοια snack. Εγώ δεν θα την μπορούσα να τη φάω με φαγητό, αυτή την μπύρα. Θα την προτιμούσα έτσι με Δεν snack. γίνεται. Πρώτα απ' όλα είναι μια μπύρα ή το στυλ της μπύρας η οποία πηγαίνει μόνη της, είναι ποτό. Ναι, Βγαίνεις ναι. έξω και την παίρνεις σαν ποτό και θέλεις κάτι να την συμπληρώσει. Σε χορταίνει αυτή η μπύρα. Για να δούμε και με ένα μπισκοτάκι. Ναι, ή όχι. Πάρ' το, μην το καταπιείς για να το καθαρίσεις το στόμα σου. Να Άστο μέσα στο γίνει- στόμα σου και βάλε την πύρα. Και πες μου τη γνώμη σου. Ωραία μπισκότα πάνω. Ναι. Ανακάτεψε την κουκιά μου πριν κατεβεί κάτω με την πύρα. Το Έτσι. φυστικό βούτυρο το κάνει ακόμα πιο Ναι. έντονο. Πάρα πολύ ωραίο, παιδιά, με αυτά τα snack. Τελικά είναι μια μπύρα η οποία είναι Ναι, ναι, το αξιόλογη, ταιριάζει. έτσι. Μπράβο στα παιδιά από τυχείο με την πύρα αυτή. Δεν το περίμενα, παιδιά. Εγώ ήρθα προκατελημένος εντελώς. Το έχω πει, θα το ξαναλέω. Ο συνδυασμός με το φυστικό βούτυρο είναι τρομερός. Ξεκινάμε με την Bevok, η οποία είπαμε φανταστικές ετικέτες. Είναι παραμυθένιες, είναι εντελώς Grimm Brothers. Δες και είναι τα... Αυτό βγάζει και λίγο τέτοιο, όπως το λένε. Ανθρακικό. Η άλλη δεν είχε τόσο ανθρακικό. Ήταν πολύ... λίγο Και είναι flat. γιατί την έριξα εγώ έτσι. Ενώ εδώ την έριξα από πάνω για να δημιουργήσει τον αφρό. Είναι λίγο διαφορετική η μυρωδιά της.
Ναι. Κάτι... Πιο γλυκιά μου φαίνεται. Ω. Ναι, να δοκιμάσω. Αυτή είναι καπνιστή. Την δίνει λίγο καλύτερα. Είναι πιο έντονη η διαστήση. Και λίγο πιο γλυκιά μου φαίνεται, στο περνάει πιο ωραία. Και στη μύτη και στη μυρωδιά. Όντως είναι σε μια μπίτερ σοκολάτα, είναι πιο πικρή αυτή. Ναι. Καπνιστή όμως. Να σου πω την αλήθεια, αυτό τώρα είναι το είδος, ακριβώς η γεύση της μπύρας, της μαύρης, η οποία με κάνει να μην θέλω να πιω μαύρη μπύρα. Ναι. Ναι. Εγώ- Ενώ η Χίος ήταν πιο έτσι ήπια. Πιο ήπια, Ναι. Όχι, εγώ αυτό περίμενα, ακριβώς αυτό. Εντάξει. Θα την πιούμε την μπύρα βέβαια. Ναι. Είναι πολύ δυνατό για μένα. Θα δοκιμάσω λίγο κρεατάκι, μήπως και σπάει τη γεύση. Λίγο τη σπάει έτσι. Ναι. Εντάξει. Κοίτα, το σίγουρο για τις μαύρες μπύρες είναι ότι δεν μπορείς να πιείς αρκετές. Ή τόσο εύκολα όπως μία άλλη μπύρα, τέλος πάντων, μία ξαφιά. Αλλά αυτή έχει πάρα πολύ πλούσια γεύση. Πάνω στο τυρί είναι ωραία. Εγώ αφήνω πλέον το τυρί, το άφησα μέσα στο στόμα μου, μόλις το διάλυσα και πριν κατεβεί η μπουκιά, πήρα την πύρα, την ήπια, δηλαδή τη συνδύασα. Εκεί τέριαξε, να σου πω την αλήθεια. Αλλά σκέτη δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Δεν μου αρέσει. Δεν μου αρέσει το είδος της μπύρας. Να μην παρεξηγηθώ. Είναι και σαν μπύρα, είναι μπύρα ποτό. Ναι, δεν μ' αυτό αρέσει. σίγουρα. Δεν είναι αυτό που είπες εσύ. Δεν είναι από τις ξανθιές που τις πίνεις για να ξεδιψάσεις. Όχι, ταιριάζει πιο πολύ με το τυρί. Μμμ. Χωρίς να πιω, ταιριάζει η γεύση. Μμμ. Και με το φυστικό βούτυρο είναι αρκετά καλή. Είναι πάρα πολύ πιο έντονη η γεύση από την μπύρα Χίος. Εμένα μου αρέσει ο συνδυασμός του με τα σνακ, έτσι. Ναι. Σκέτη αν την πιω, μου θυμίζει πάρα πολύ την Guinness και όχι σε καλό. Τέτοιο όπως το λέμε. Και την Guinness που την έχω πάρει, δηλαδή μερικές φορές την πιω, δεν καταλαβαίνω γιατί την πήρα δεύτερη φορά να την πιω. Δεν ξέρω. Ίσως να την είχα πάρει για τον λόγο ότι ήθελα απλά να δω αν την πρώτη φορά δεν ήταν σωστό αυτό που είδα στην πύρα. Ναι. Και τη δεύτερη φορά είχα ακριβώς το ίδιο αποτέλεσμα. Δεν ήθελα να την πιω. Αλλά εδώ πέρα η αλήθεια είναι ότι η Χίος, για να βάλουμε και τις δύο σαν σύγκριση, είναι μια μπύρα την οποία θα μπορούσα να καθίσω να την πιω. Η Χίος έπαιξε πάρα πολύ καλά με τον μπισκότο. Ναι. Η Μπέβοκ. Οντ. Μπέμποκ είναι η εταιρεία, Οντ. Η Οντ. Πάρα πολύ με το τυρί. Ναι. Εδώ θα συμφωνήσω κι εγώ. Με το τυρί μου αρέσει πολύ ο συνδυασμός. Ναι. Και με το μπισκότο καλός είναι, αλλά η Χίος ήταν πιο καλή στο μπισκότο. Όντως. Και με το απάκι εντάξει, εμένα μου φάνηκε ότι η Χίος είναι λίγο πιο Ναι, καλύτερη. καλύτερη. Μμ. Γιατί, ξέρω εγώ, ίσως το κρέας να θέλει λίγο περισσότερο, να είναι πιο διακριτική για να μείνει και η γεύση του κρέατος, έτσι. Να μην την καλύπτει. Δεν κάλυψε το κρέας.
Καμία δεν κάλυψε το κρέας. Καλά, τρώμε και απάκια, έτσι. Ναι. Έχει αρκετά έντονη γεύση. Αλλά όχι το φυστικό βότυρο με νηφιό, είναι ό,τι καλύτερο. Να πούμε τώρα, μια που τελειώσαμε, για μένα, θα το ξαναπώ, η Χίος είναι καλύτερη. Πιο ήπια γεύση, ταιριάζει πιο πολύ σε μένα, σαν μπύρα, και είναι η πρώτη μαύρη μπύρα η οποία έχω δοκιμάσει και μπορώ να πω εξ αρχής ότι μου άρεσε. Έχει μείνει και λίγο μέσα, οπότε θα μου δώσεις Και οι εσύ. δύο έχουν. Ωραία, εσύ θα μου δώσεις τη Χίος και εσύ θα πάρεις την Bevog. Ναι. Λοιπόν, εγώ θα πω ότι και οι δύο μου αρέσανε. Δηλαδή δεν θα κολούσα σε καμία μπύρα να πω είναι αυτή, δεν θα την πιω. Όμως ομολογώ, βασικά δεν μπορώ να τις ξεχωρίσω. Θεωρώ ότι μία είναι καλύτερη κάπου και οι δύο είναι καλές, αλλά σε κάτι διαφορετικό, σε ένα διαφορετικό είδος, ας πούμε, πάνω στο φαγητό. Αυτή είναι πιο βαριά, μ' αρέσει εμένα. Τη θεωρώ πιο καπνιστή, πιο έντονες γεύσεις. Αλλά αυτή είναι ωραία και λίγο πιο ελαφριά και συνδυάζεται πιο εύκολα με φαγητό. Γενικά μου αρέσουν και οι δύο. Περίμενα. Δεν χρειάζεται να μου το πεις. και Περίμενα. αν τώρα αυτή τη στιγμή ήθελα να επιλέξω, θα επέλεγα την Odd. Αλλά σε κάποια άλλη χρονική στιγμή σίγουρα θα επέλεγα και τη Χίος. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν το συζητάω. Εγώ θα προτιμούσα την Χίος. Ναι, και για χωρίς μένα, συζήτηση, ναι. έτσι. Κοίταξε τώρα, το κακό είναι ότι προσπαθούμε αυτή τη στιγμή να επιλέξουμε ανάμεσα σε δύο. Δεν σημαίνει ότι τη μία εγώ προσωπικά την απορρίπτω. Δηλαδή έχει ανέβει Ναι, πάρα πολύ για μένα αυτή η μπύρα. Δηλαδή αν πάω σε κάποιο μαγαζί, σίγουρα θα την ψάξω για να την πιω. Εγώ όντως την ψάξω, ενώ δεν θα την έψαχνα πριν. Γιατί Ναι. δεν μου αρέσει το είδος. Ναι. Γενικά, το είδος των, όπως είπαμε, της μαύρης μπύρας γενικά. Οποιαδήποτε και να είναι μαύρη μπύρα, δεν μου αρέσει. Λοιπόν, Ωραία. Αυτά. Τελειώσαμε για σήμερα. Θα συνεχίσουμε ο καθένας με τη δικιά του προτίμηση. Εγώ συνεχίζω με τη Χίος. εγώ με την Odd. Λοιπόν, και γεια σας. στην υγεία σας.